τα παιδιά λίγο πιο πίσω. Κάνε τα παιδιά λίγο πιο πίσω, να βλέπει ο κόσμος. Λίγο πιο πίσω, λίγο πιο πίσω. Έτσι, μπράβο, έτσι, μπράβο. Έτσι, μπράβο. Καταθέτει η βουλευτής Λακωνίας της Νέας Δημοκρατίας, κυρία Φεβρονία Πατριανάκου. Χρυσής Αυγής, κύριος Ηλίας Κασιριάρης. Αθάνατος! Καταθέτει εκπρόσωπος του Δημάρχου Ανατολικής Μάνης, κυρία Ελένη Δρακουλάκου. Καταθέτει ο στρατηγός εν αποστρατεία, κύριος Ζαφύρης Δεμέστιχας, εκ μέρους της Ένωσης Αποστρατών Εξωματικών Ενόπλων Δυνάμεων. Καταθέτει ο κύριος Αντώνης Δούλας, βετεράνος Κύπρου 1974 μηχανικού και θα εισέλθει λεωφορείου του κ. Σταυρανάκη. Καταθέτει ο κύριος Ηλίας Στρατηγάκος, 19 στρατηγούς της ΕΛΒΗ και συμπολεμιστής του Σωτήρης Σταυριανάκου. Καταθέτει η πρόεδρος της κοινότητας, κυρία Κωνσταντίνα Μενενάκου. Καταθέτει ο πρόεδρος του Συλλόγου, κύριος Σωτήρης Λοχτσάκος. Του σπαθιού την τρομερή σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αγριωμένη χαίρο χαίρε ελευθεριά και σαν πρώτα ανδριωμένη, χαίρο χαίρε ελευθεριά και σαν πρώτα ανδριωμένη, χαίρο χαίρε ελευθεριά. Σας ευχαριστούμε ιδιαίτερα για την παρουσία σας στη σημερινή στενή τελετή στη μνήμη του Σωτήρη Σταυριανάκου.